Θεέ μου. Τι λες ρε Γιώργο. Τι λες ρε Γιώργο. Μα τώρα ήταν εδώ μαζί μας, μιλάγαμε, καλαμπουρίζαμε, με εξέταζε. Τώρα. Τι να πω, πολύ λυπάμαι. Ζωή σε λόγο μου. Σε λόγο σου Γιώργο, σε λόγο σου. Συλληπιτήρια, τι να κάνουμε, αυτά έχει η ζωή. Ναι, πότε, ναι. Καλά. Αχ, εντάξει. Συλληπιτήρια και πάση. Πάει κι αυτός. Τον καημένο τον γιατρό. Ναι, τον καημένο. Καλός άνθρωπος ήταν. Αυτός που ήταν πριν από λίγο εδώ, ο Νικολάου, αυτός πέθανε. Ναι, αυτός. Νέος άνθρωπος. Καλά νέος τώρα, μην το βάλουμε. Όχι και νέος, τα 70 τα είχε πατημένα προπολού. Νέος ήτανε. Νέος, τέλος πάντων, κι εγώ νέος είμαι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, συνεχίζουμε Δεσποινή στο λόγο. Τι θα συνεχίσεις? Ναι, γιατί δεν πρέπει. Έχεις το κουράγιο ύστερα από αυτό? Τι να κάνω ρε Ελένη, τι θέλεις, να πεθάνω κι εγώ. Φίλος ήταν, αγαπημένος, ήταν κολλητός μου, ήταν αδερφός μου, αλλά βρε αδερφέ, πάει, πέθανε, δεν γυρίζει πίσω. Όλοι κάποια μέρα πεθαίνουν, πώς να το κάνουμε. Μέτρα μόνο από πέρσι μέχρι φέτος πόσοι φύγουν εδώ από το Ξερολίβαδο μόνο. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, σε παρακαλώ. Συνεχίζουμε να σκηνείς. Ελένη, εσύ θα πας στην κηδεία. Τι δεν θα έρθεις? Ελένη, εγώ δεν μπορώ τις κηδείες. Ξέρεις, ήταν αγαπημένος μου φίλος. Δεν αντέχω να πάω και να τον δω πεθαμένο. Πτώμα, τέζα. Τι να πάω, ξέρεις άλλωστε εσύ ότι εγώ στις κηδείες δεν πάω ποτέ. Κάνα το με ποιος είναι τώρα. Άντε παιδί μου, άντε να ανοίξει. Καλημέρα σας κύριε Παπαγιώργου. Καλημέρα σας. Κύριε, ήρθε η κυρία Παπαγιώργου. Πώς, η κυρία Παπαγιώργου, Μάλιστα. αυτοπροσώπος. Μάλιστα. Να περιμένει λίγο, να περιμένει. Περιμένετε κύριε Παπαγιώργου. Περιμένω κυρία μου. Ελένη, πήγαινε μέσα. Γιατί? Κυρία Παπαγιώργου, παιδί μου, κυρία Παπαγιώργου. Για να σηκωθεί, να έρθει αυτοπροσώπος η κυρία Παπαγιώργου εδώ, σημαίνει ότι κάτι πολύ σοβαρό συμβαίνει. Δεν πρέπει να μας ενοχλήσει κανείς. Μέσα. Και εσείς Δεσποινής, μέσα. Πού να πάω? Μέσα Δεσποινής, η κυρία Παπαγιώργου είπαμε. Μέσα Δεσποινής. Τον καλέ θα μας γκραματζωτήσει. Πήγαινε μέσα τώρα. Βρανία, το σακάκι μου, παιδί μου, το σακάκι μου. Φέρ' το σακάκι μου. Μπράβο. Έλα, παιδί μου, έλα. Τι κάνεις, παιδί μου. Έλα, θα βγαίνει. Βρήκα, τι κάνεις, εγώ το λιμάνι. Εδώ, μπράβο. Εκείνο ο καθρέφτης. Κάτσε. Φύγε, μπορείς να. Εντάξει, παιδί μου, εντάξει με. Μάλιστα κύριε Παπαγιώργου. Λοιπόν, τώρα να περάσει η κυρία Παπαγιώργου. Περάστε κύριε Παπαγιώργου. Άλλες σας παρακαλώ, προσέξτε. Άντε αφήστε να το Παρίσι το μοντελάκι. Bonjour, Dobro Angeli. Bonjour, ciao. Buongiorno, la casa nostra, madame. Gini. Όχι, είναι το φλάι. Τσαντά. Τσαντά, κούμπιε είχε γίνει. Gini. Λοιπόν, συγγνώμη και το κατάλληλο της. Παρακαλώ, κυρία μου, σας στο σπίτι σας. Πήρε τηλέφωνο στο γραφείο και μου λένε ότι είσαστε αδιάθετος. Όχι, κυρία, μια χαρά είναι. Με βλέπετε, μια χαρά είναι. Έτσι μου είπανε. Καλά, τέλος πάντων. Λοιπόν, έλατε, καθίστε λιγάκι. Παρακαλώ. Τρεις έχει. Λοιπόν, πώς είναι η υγεία σας, μαντάμ? Αχ, δόξα τω Θεώ, πάρα πολύ καλά. Μια χαρά σας βλέπω σήμερα, μια χαρά. Βρίσκεται. Μα είστε όλο δροσιά και γοητεία και κομψότητα, κυρία μου, και κομψότητα. Αμάν. Αν σας άκουγε κανένας, κυρία Αγγελή, θα νόμιζε ότι με κάνετε αύριο φλερτ. Δεν παρανόμιζε, εσύ με πειράζει. Δεν σας πειράζει, μα δεν φοβόσαστε. Να φοβηθώ εγώ. Τι να φοβηθώ, κυρία μου, τι να φοβηθώ. Και η γυναίκα σας φυσικά. Τη γυναίκα μου τώρα.
Ποιος δίνει σημασία σε αυτά όταν έχει ένα πλάσμα τόσο δροσερό, τόσο θεσπέσιο μπροστά του, κυρία μου. Η αλήθεια, μερσή βέβαια για αυτά που είπατε, αλλά η αλήθεια είναι η εξής, ότι τώρα τελευταία αισθάνομαι τον εαυτό μου, τι να σας πω, πάρα πολύ καλά, θαυμάσια θα έλεγα. Πολύ ωραία. Ο θάνατος του συγχωρεμένου του άντρα μου του Μίχα μου είχε προκαλέσει ένα μεγάλο σοκ. Αχ, αφήστε τα, τον αγαπούσα, βλέπετε τον καημένο τόσο πολύ και τώρα που είμαι αναγκασμένη να τον αντικαταστήσω, αφήστε τα, έσκασα, είμαι πολύ στεναχωρημένη. Με συγχωρείτε, μαντάμ. Ναι. Είπατε να τον αντικαταστήσετε. Μα ναι. Καλά, τόσο γρήγορα. Πάλι τι λέτε γρήγορα. Απαπαπα. Μέχρι αυτό χάλασε. Θα δώσετε και τα μηχανήματα. Τι να κάνουμε, μαντάμ. Λοιπόν, Για πες. επειδή είπατε γρήγορα, έκατσα σαν χείρα έναν ολόκληρο χρόνο. Τι δεν του έκανα. Τα μνημόσυνα, τα τρισάκια με τον πατέρα Ανδρέα που πήγαινα κάθε Σάββατο, δωρεές στη μνήμη του. Μέχρι και τώρα που στήσαμε και την πρωτομή, βέβαια χάρη σε εσάς, αλλά τη στήσαμε, έτσι δεν είναι. Νομίζω ότι έκανα το καθήκον μου. Τώρα καιρός το πάμε παρακάτω. Το κάνατε, μαντάμ. Το κάνατε και με το παραπάνω, μαντάμ. Τι να σας πω όμως, κύριε Αγγελού, βρίσκω σε πολύ μεγάλη στεναχώρια. Μα τι σας συμβαίνει, κυρία μου. Δεν ξέρετε τι είναι να είσαι χείρα και μάλιστα πλούσια χείρα. Να έχει σαν πρίκα ένα από τα μεγαλύτερα εργοστάσια του τόπου μας, χειροκομείας παρακαλώ τα εργοστάσια. Βέβαια. Και πάνω απ' όλα να έχεις τους διάφορους υποψήφιους πια για γαμπρούς που πιάνονται και να, ναι, και να έχω 2 και 3 φορές την ημέρα ερωτικές εξομολογήσεις. Και άστα αυτά, να θέλω να διαλέξω κιόλας ποιον θα πάρω. Μεγάλο πρόβλημα, δεν είναι? Μα με συγχωρείτε, κυρία μου. Δεν μπορείτε να κάνετε λίγη... Τι λίγη, καλά, τι λίγη. Να κάνετε λίγο υπομονή, πώς λέγεται. Υπομονή. Καλά, και τι να περιμένω. Έχετε δίκιο. Τι να περιμένετε. Άλλωστε, δεν πρόκειται για μένα. Αλλά για ποιον. Καλά, για το εργοστάσιο. Εγώ θέλω έναν άνθρωπο, τον οποίο βέβαια να τον σέβομαι, να τον εκτιμάω, να είναι όμως άξιος και γερός και δυνατός, να κρατήσει στα χέρια του το εργοστάσιο τόσο ψηλά όσο το πήγε ο συγχωρεμένος ο άντρας μου ο Μίχα. Αν το πάτε πιο ψηλά, επιθυμητό. Εννοείται θα τον ελέγχω όμως. Κοιτάξτε, αυτά να σας ρωτάω, γιατί ξέρετε, εγώ βρίσκομαι σε μια ιδιάζουσα θέση τώρα, καταλάβατε. Μα δεν πρόκειται για εσάς. Αλλά για ποιον. Κύριε Αγγελή, εσείς είστε ένας εξαιρετικός υπάλληλος, σπουδαίος, ιδεώδης θα έλεγα. Σας έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Πολλές φορές δεν σας είπα ότι σας σέβομαι, ότι σας εκτιμάω. Αλλά άλλο ένας υπάλληλος και άλλο ένας σύζυγος. Για να σας δώσω να καταλάβετε. Εγώ θα ήθελα έναν σύζυγο σαν και εσάς. Σύζυγο σαν και εμένα. Ναι. Καλά, μιλάτε σοβαρά, δηλαδή. Βέβαια, θα ήταν το ιδανικό για μένα. Δηλαδή, σαν και εμένα, δηλαδή, όχι μόνο ως υπάλληλος, αλλά και ως άντρας. Παντά. Συγγνώμη. Τι θέση σας. Ως τύπους άντρος ήθελα να πω. Ναι. Θυμάστε μια φορά, μαντάμ, που μιλάγαμε τυχαία και μου είπατε ότι είμαι ο τύπος σας. Ναι, αλλά τι ωφελεί. Και άλλη μια φορά όταν είχαμε πάει στη βίλα σας στη Χαλκιδική και απολαμβάναμε το λομπόρφερο ηλιοβασίλεμα, μου είπατε ότι σας αρέσω. Το θυμόσαστε, Αν ξεχνιούνται αυτά. Δεν ξεχνιούνται αυτά. Και ακόμα μια φορά, λίγες εβδομάδες μετά που είχε πεθάνει ο ήμιστος σύζυγός σας και εγώ σας έκανα συντροφιά να σας παρηγορήσω και μου είπατε εσείς ότι μόνο
Κοντά μου! Ξεχνάτε το καημένο του Μίχα? Ναι, αλήθεια είναι, το είπα. Μωρέ, τι μου τα θυμίζετε τώρα αυτά, ο κύριε Αγγελή, τι μου τα θυμίζετε. Εσείς έχετε τη γυναίκα σας αφού. Ναι, έχω τη γυναίκα μου. Τι να κάνω. Τέλος πάντων. Για πες. Η υποψήφια, κύριε Αγγελή, είναι πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ναι, εσείς για μένα είστε ένας πολύ καλός φίλος. Και θα παραμείνετε φίλος. Έτσι σαν δράμα, είστε στην πάνα. Λοιπόν, δεν μου λέτε, είπατε ότι είναι πολύ υποψήφιοι. Ναι, ναι. Για πέστε. Μήπως είναι κανένας από αυτούς τους κυρίους εδώ που είναι μπροστά μας? Για ρίξτε ματιά, εκείνος εκεί στο βάθος, ο άλλος που είναι πιο εκεί, για δες, μήπως είναι κανένας από αυτούς. Εκείνος που γελάει εκεί. Αν γελάνε, άστος να γελάνε. Όχι, κανένας. Κανένας. Όχι να μας φάγει το τυροκομείο οι ξενημερίδες τώρα. Λοιπόν, καθίστε μαντάμ, για πέστε. Μεσί. Λοιπόν, πρόκειται για πρόσωπο που τα ξέρετε. Ναι, για πέστε μου, σας ακούω. Και θα ήθελα τη γνώμη σας. Ναι. Μερικές πληροφορίες εξάλλου. Ναι. Να μην κάνω κανένα λάθος, όχι τίποτα άλλο. Στα πού όλο θα πέσει. Εδώ, σε εσάς. Για να δω. Άντε, Πardon. μη θες και να δεις κιόλας. Λοιπόν, κύριε Αγγελίνου. Πέστε μου. Για πέστε μου, σας παρακαλώ. Τον κύριο Γούλα, από το ΣΕΝ. Τι γνώμη έχετε? Ποιο είναι? Το Γούλα. Το Γούλα. Ναι. Το Γούλα από το Σέλι. Ναι. Ποιο μωρέ? Εκείνο το καμπούρι. Τώρα δεν είναι και τόσο καμπούρης. Μήπως θέλει να σας παντρευτεί αυτός? Με έκανε σοβαρές προτάσεις. Καμπούρης του κερατά και φουστανοζόητος και πρικοδύρας και ξεδίκτης και παλιάνθρωπος. Πού τον βρήκατε αυτόν? Πού σας βρήκε, Τέλος, όχι. Είστε τον εκεί να πάρει. Παρακάτω, για να δούμε. Πάει ο Γούλας. Για να δούμε. Λοιπόν, κύριε Αγγελή, Ορίστε, για να ακούσω. επίσης, πολύ διακριτικές βέβαια. Ναι. Πολύ καλές, σωστές, μεστές προτάσεις που έχει κάνει και ο κύριος Τόλιας από την Κουμαριά. Ο Τόλιας. Ναι, Ο Τόλιας ο Κουμαριώτης, εδώ από την Τόλιανη. ναι. Αυτός που προχθές βγήκε τη φυλακή μετά τη μεγάλη κατάχρηση που έκανε στην εταιρεία που δούλευε. Καλά, ένα κατάχρηση. Τι θα βάλει πίσω στο κτηνοκομείο. Πού το βρήκατε αυτό? Διαγραφή. Διαγραφή μου, πάει και αυτός, πάει και ο Τόλιας. Για Λοιπόν, είστε λίγο να σας πω. Για πέστε. Έτσι, επίσης, Ναι. σοβαρότατες προτάσεις και έτσι, θα έλεγα, ιδιότροπες, ιδιόρυθμες, Ναι. με έχει κάνει και ο κύριος Τούσας. Ο Γούσας. Ναι. Το Ιμπηλί. Ναι. Ποιος ο Στέλιος απατεώνας? Έλα, και να μην φτιάξεις, και όχι ο Στέλιος. Α, ποιος? Ο Μητρούσας. Ο Μητρούσας Ναι. από το Ιμπηλί. Ναι. Που προχθές τον είδαμε που πήγαμε στην Αγία Παρασκευή. Ναι. Ο Μητρούσας κύριος ο κοντός με τη μεγάλη μύτη. Έλα τώρα, μωρέ, δεν έχει και τόσο μεγάλη μύτη ο άνθρωπος. Κυρία μου, δεν έχετε δίκιο. Μητρούσας ο Μηταράς, έτσι το ξέρω. Και να το μόνο αυτό. Είναι ένας απατεώνας, ξενύχτης, γυναικάς και πάνω απ' όλα χασικλής, κυρία μου. Χασικλής. Καλά πω, παιδιά. Τον χασικλή θα βάλετε να διευθύνει το εργοστάσιο. Είπατε όχι. Τον και αυτά να πάει. Πες το να πάει στην Ελλάδα. Τι θα κάνουμε αυτούς Πού τον όλους? Μητρούσα. Δεν λέω άλλον. μπράβο. Τέλος. Τους καθάρισα όλους. Σωστός. Παρακάτω, έχεις κανένα άλλο? Δεν έχω, να μην πω φτάνει. Δεν θέλω να ακούσω άλλο στον άφορο. Λοιπόν, κοιτάξτε κυρία μου, τι θα σας πω τώρα. Αυτούς τους κυρίους... Καλέ κύριε Αγγελή, σταματήστε λίγο. Όλους τους έχουμε θάψει. Μα είστε καλή γλωσσίτσα κι εσείς. Μα σας λέω την αλήθεια, κυρία μου. Σας λέω την αλήθεια αυτά όλα. Σας τα λέω. Γιατί ενδιαφέρομαι για σας. Ενδιαφέρομαι για σας και για το τυροκομείο. Ναι. Αυτούς τους κυρίους, αυτούς τους τύπους, εγώ τους ξέρω πάρα πολύ καλά. Και από την Αρθή και από την Ανάποδη. Όσο ζούσε ο Μακαρίτης, ο σύζυγός σας, όλο και το γυρόφερναν, και όλο τσιμπολογούσαν από εδώ, τσιμπολογούσαν από εκεί. Λοιπόν, και τώρα που πέθανε θέλουν να κάνουν τη μεγάλη μπάζα. Προσοχή κυρία μου, προσοχή πολύ. Τα μάτια σας 14
14 κυρία μου, 14. Παπά, κύριε Αγγελή, τώρα που δεν μας ακούει και κανένα. Κανένας δεν μας ακούει. Είμαστε πιο μόνοι μας. Φίλοι όλοι. Δεν ακούει κανένας. Ξέρετε κάτι, Ναι. θέλω να σας πω ότι εγώ δεν είπα το ναι σε κανένα. Μη κυρία μου, σε κανέναν μην το πείτε, σε κανέναν μην το πείτε. Αυτό το θαυμάσιο τυροκομείο, εδώ στο πανέμορφο ξηρολίβαδο που έκανε ο σύζυγός σας. Τη βοήθειά μου, Ναι. Λοιπόν, έτσι και πέσει σε κακά χέρια χάθηκε. Με την κρίση που υπάρχει, με τον Τραμπ να βάζει δασμούς, με τον πόλεμο εδώ, εκεί, με την ενεργειακή κρίση, με την ακρίβεια. Έτσι και το εργοστάσιο, αυτό το τετροκομείο, το παραλάβει κανένας από αυτούς που μου είπατε, δεν θα μείνει τίποτα. Θα εξαφανιστεί, θα διαλυθεί κυρία. Καλά, με φοβίζετε κύριε Αγγελή. Με φοβίζετε. Υπάρχει τόσος κίνδυνος. Να φοβάστε κυρία μου, να φοβάστε κυρία μου. Διευθύνω αυτό το τυροκομείο τόσα χρόνια και το αγαπώ σαν το παιδί μου. Και όλα τα προϊόντα που παράγει, τα τεδιά, τους τελεμέδες, τα κασέρια, τα κεφαλοτήρια, τα γιαούρτια, τα γαλοτήρια, όλα αυτά τα αγαπώ σαν παιδιά μου κυρία μου. Να μην το πάρει κανένας από αυτούς, κανένας κυρία μου. Τι να κάνουμε, αφού νομίζετε ότι είναι όρνια. Παπα. Μα όχι όρνια κυρία μου. Είναι αρπακτικά όρνια λέει, αυτοί που σας τριγυρίζουν και είναι έτοιμα με τα κοφτερά τους νύχια να σας ξεσκίσουν. Αμάν, τρέμω, με τρομάξατε, τρέμω. Τρέμετε κυρία μου, να τρέμετε γιατί και εγώ τρέμω. Και εγώ τρέμω γιατί αυτό το τυροκομείο το αγαπώ σαν τον εαυτό μου. Να μην ήμουν παντρεμένος. Αχ, να ήμουν ελεύθερος. Θα έπεφτα στα πόδια σας κυρία μου. Θα πέσω αργότερα. Θα έπεφτα στα πόδια σας και θα σας έλεγα, κυρία μου, ελάτε να ενώσουμε τις τύχες μας κυρία μου και θα είμαστε και οι τρεις ευτυχισμένοι. Και εσείς και εγώ και το εργοστάσιο. Έλα όμως που δεν είσαστε ελεύθερος κύριε Αγγελή. Ναι, έχετε δίκιο. Μην ξεχνάμε. Δεν είμαι ελεύθερος. Προς το παρόν όμως, προς το παρόν. Καλέ, λέει προς το παρόν. Τι λέει, κάτσε να δείτε. Κύριε Αγγελή, τι εννοείται όταν λέτε προς το παρόν. Θα σας το πω όλους εμπιστευτικά και μην το πείτε σε κανέναν από αυτούς. Πουθενά, μην φοβάστε. Είμαι στα μαχαίρια με τη γυναίκα μου. Σε λίγο καιρό παίρνω διαζύγιο. Καλά διαζύγιο, Μέχρι τώρα δεν είχα το θάρρος να σας μιλήσω ευθέως, γιατί πώς να το κάνουμε, δεν ήξερα πώς το σκέφτεσαι κι εσύ. Αλλά τώρα όμως που το ξεκαθαρίσαμε μεταξύ μας, θα κάνω τα αδύνατα δυνατά να τελειώσω την υπόθεση το συντομότερο. Καταλάβατε. Υπομονή κυρία μου. Και γι' αυτό το λόγο σας είπα να κάνετε λίγο υπομονή. Άμα είναι έτσι κύριε Αγγελή μου, καλέ να κάνω υπομονή, καλέ όσο υπομονή θέλετε καλέ. Μα σας ευχαριστώ, με συγκινείτε κύριε μου, με συγκινείτε κύριε μου. Έτσι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, κύριε Αγγελή, εγώ φεύγω. Ναι. Θα τα πούμε αύριο στη συγκέντρωση που θα έχουμε. Ναι. Στην πρωτομή, στην τελετή εννοώ. Βεβαίως. Και θα τα ξαναπούμε. Βεβαίως θα τα ξαναπούμε, μάνα, θα τα Λοιπόν, ξαναπούμε. θα πάρουμε την τσάντα μου. Πάρετε τσάντα, δεν θέλετε να με δείτε τι παίρνετε. Βιάζεστε, θα σας δω, μην βιάζεστε. Για πες. Λοιπόν, αντίο σας. Α, κυρία μου, αντίο. Είστε συγγνώμη, γνωρίστε. Η σύζυγος δεν είναι εδώ. Ποιος δίνει σημασία στη σύζυγο, κύριε μου. Εμείς τα είπαμε, δεν τα είπαμε. Μωρέ, τα είπαμε, και τα συμφωνήσαμε. Όλα. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Να πάτε στο καλοκαίρι, μου επιτρέπετε να σας συνοδεύσω. Κάτι είσαστε αδιάθετος. Εγώ αδιάθετος. Εγώ κυρία μου δεν αρρωσταίνω ποτέ. Ταύρος. Έτσι με λέει το γιατρός. Ταύρος. Πάμε κύριε και μην πάμε.
Ερωτική εξομολόγηση της έκανε. Αυτή ξεπασμένη και έχει πάρει το μυαλό. Μα τι κάνατε και κύριε Δεσποινίδη? Τίποτα. Να, κοιτούσα μα έφυγε αυτή ξεμοραμένη. Γιατί μιλάτε έτσι για την κυρία Παπαγιώργου? Να, μωρέ, η φαντασμένη με τα εκατομμύρια της νομίζει ποιος ξέρει τι. Μα εσείς είστε έξω φρενών Δεσποινής. Για να δω. Λοιπόν, πάει η κυρία Παπαγιώργου, τα κανόνισα περίφημα, τέλεια. Όλα θα γίνουν όπως τα είχα σχεδιάσει. Μάλιστα, τι συμβαίνει εδώ? Να, Γιάνγκο, η Δεσποινής είναι λιγάκι εκνευρισμένη. Νομίζω δεν θα μπορέσει να συνεχίσει να εργαστεί, καλύτερα να πηγαίνει. Ναι. Να πηγαίνεις, παιδί μου, να πηγαίνεις. Πού να πάω. Να πας να πηγαίνεις, γιατί πας περιπτώσει, πάρε το λόγο μου να τον γράψεις. Πού τον έχω βάλει το πηγάνι, εδώ είναι. Πάρε το λόγο μου, παιδί μου, να το γράψεις μόνος σου στη γραφομηχανή. Έλα αργείς. Εντάξει. Έλα. Όπως θέλετε. Άντε. Χαίρετε. Χαίρετε, να μην το νόεις αύριο. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, για να δω τι γίνεται. Ελένη, Ορίστε. εσύ να πηγαίνεις. Γιατί? Έλα, παιδί μου, θέλω να μείνω μόνος μου. Έχω να ετοιμάσω την τελετή για αύριο. Θέλω να μείνω μόνος μου. Πώς να γίνει, να σκεφτώ λιγάκι. Ναι, Γι' αυτό δεν να πηγαίνεις εσύ. Δεν σου φάνηκε ότι εκνευρίστηκε λίγο απότομα η Δεσποινής? Α, τι είπες? Σαν να μου φάνηκε ότι άκουγε την κουβεντούλα σου με την κυρία Παπαγιώργου. Άκουγε την κουβέντα μου η Λιλή με την κυρία Παπαγιώργου. Υπάρχει περίπτωση να είπατε κάτι που να εκνεύρισε έτσι τα νεύρα της Δεσποινίδας? Αμάν, τα πράγματα δηλαδή μπερδεύονται τώρα λιγάκι κάπως. Όλα στην πραγματικότητα πάνε περίφημα. Πάνε όπως τα σχεδίασα. Έχει γούστο, λέει, η Λιλή να είπε τίποτα στην Ελένη. Αυτό θα τα θαυμάσει. Εάν η Ελένη μάθει ότι εγώ τα είχα με τη Λιλή, θα ζητήσει μόνη της να τα χωρίσει. Και εγώ μετά με άνεση θα χωρίσω τη Λιλή που με χώρισε από την Ελένη. Αγαπητέ μου Αγγελή, είσαι περίφημος και είσαι πολύ τυχερός, μα πολύ τυχερός.